Κότα. Λιράτη. Έλα, φέρ' την μπάλα. Φέρ' την μπάλα, μην την πειράξετε. Φέρ' την μπάλα, κορί μου, για το αντίστοιχο. Σώξω. Έλα, μωρέ. Από εκεί που είχαμε βρει τις... Α, μπράβο το σκυλί. Μπράβο, μπράβο. Δεν του βγάζει έξω παραλία. Ο Μίτσος. Σου βγάζω το ακόμα. Πάνω βγάζω. Όπα. Όπα. Θα φτιάξω δική ράμπα, ρε. Μπράβο, κορί μου. Αυτό είναι στο βόρειο. Φέρ' την μπάλα. Φέρ' την μπάλα, κορί μου. Άντε. Τι είναι. Έλα. Άντε την τράκα μου. Φέρ' την μπάλα. Μπράβο, άντε. Έλα, ρε Μήτρο, δηλαδή τώρα την κάμερα μας κάνει τρεζίλι. Πάρ' την. Πάρ' την, σκύλε μου. Έλα. Όρμα. Όρμα την τράκο. Φέρ' την μπάλα. Έλα, πάμε. Έλα. Μπράβο. Όπα. Όπα. Σκυλί. Όπα. Ωραία τώρα. Το κεφάλος έπεφτε. Τώρα σήμερα είναι λίγο... Μην τρως την μπάλα. Μην τρως την μπάλα, ρε βλάκα. Τι βλάκα είσαι, εκεί όπως την έκανες. Πού πάτε? Να μπούμε. Γιάννη. Μα δεν έκανα και εσύ, γιατί δεν έκανες. Δεν μπορώ. Μα τι κάνεις. Και πάλι... Πάρε. Θα προσπαθήσω να κάνω το βίντεο. Μην τις γαλετά. Τι άλλο αυτό? Συνταξιού style. Τώρα για αυτό μια, ρε. Στο βόρειο έχω βάλει τέντα για την πάρει και κάθεσαι στον ήλιο. Πάει, πάει. Σπρώξτε με. Έτσι καλά. Έτσι καλά γρήγορα, Δημήτρο. Γρήγορα. Έτσι καλά. Πέφτει καλά. Μπράβο το σκυλί. Παπολίζα, Τα κοριέ θα πάνε καλά. Έκανε. Δεν είδες και θα βάλει το Παναγιώτη από πάνω. Α, βάλε, βάλε. Δεν ήταν με το τέλος. Είναι μικρό. Και κάντε σύνδεση στα εταιρικά προγράμματα Κοσμοτέ
La vuelta,